Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ στην όμορφη Αυστραλία, στο Queensland. Εδώ το τροπικό Queensland, είμαστε στο τροπικό του εγώκερου. Είναι μπανάνες. Μπανανιές, όπως λέει εδώ ο φίλος μας ο Μινάς. Και πολλά άλλα δέντρα. Και Ο γιος μας ο Μινάς. ο γιος μας. Και θα σας δείξουμε πώς φτιάχνουμε ερασιτεχνικά τη ρατσί μας. Τη γνήσια, την κριτική ρατσί. Γνήσια τώρα τρόπος του λέγει. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα barbecue. Έχουμε πάρει. Είναι barbecue υγραερίου. Το οποίο έχουμε βάλει μια φιάλη 9 κιλών υγραερίου. Να έχει μπόλικο υγραέριο να ψήνεται και να γίνει απόσταξη μέχρι το βράδυ. Έχουμε βάλει μια αλουμίνιο κατσαρόλα με αλουμινένιο καπάκι. Το έχουμε τύσει στεγανά, όσο στεγανά μπορούμε, με 3 τσακόμπεσες, 1, 2 και άλλη μία αυτή εδώ πέρα, 3. Παρόλο που το έχουμε τύσει στεγανά, μπορώ και βλέπω ότι ο καπνός βγαίνει. Μετά έχουμε ανοίξει μία τρύπα. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έχουμε ανοίξει μία τρύπα στην οροφή. Στο πάνω σημείο της κατσαρόλας, στο καπάκι. Το αυταίο έχουμε βάλει ένα στολί, εντάξει. Ένα πλαστικό σωλήνα. Από αυτόν το σωλήνα αργότερα, δόξα τω Θεώ, να βγει καλή ρατσί αυτή, να τον κάνουμε αλουμινένιο ή μεταλλικό. Το σωλήνας ανεβαίνει πάνω, κατεβαίνει και πάει εδώ κάτω στην ψύχτα, η οποία καταλήγει σε ένα μπάκετ, σε ένα κουβά με νερό, ο οποίος εδώ ψύχει τη ρατσί και όπως βλέπετε εδώ τρέχει η ρακούλα, στάζει σιγά σιγά και βγαίνει η ρατσί σε αυτό εδώ το ωραίο δοχείο, το οποίο υποτίθεται ότι είχε μέσα Greek style yogurt. Αν είναι αυτό Greek style, να μην χέσετε. Εδώ όπως βλέπετε στάζει η ρατσί σαν τη ρατσί που λέμε και εμείς στην Κρήτη. Αυτός είναι ο αποσταχτήρας μας, ο ερασιτεχνικός. Και εδώ πέρα τρώμε και πίνουμε παραδοσιακά. Εδώ πέρα η νταμπρέ γίνεται. Τρώμε και πίνουμε και λέμε και μαντινάδες που και που. Από μια μαντινάδα στους πατριώτες μας στην Ελλάδα και στην Κρήτη. Ναι. Βγάλτε μου εισιτήριο να φύγω την Τετάρτη. Συνέχισε την εσύ. Γιατί δεν μπορώ να τη θωρώ την Κρήτη από το χάρτη. Μπράβο ρε Μινά. Άντε. Θα λέμε πατρίδα. Γεια σου Κρήτη, μάνα.